Εντάξει, την Εύενα. Και το Ραφαήλ, Μπι Σάντος, Ορτίθ, ο Ραφαηλίνιο. Δεξί μπακχάφ. Τώρα μας κοροϊδεύουνε. Δεν έχω καταλάβει. Το κολυμβητήριο είναι για τα παιδιά ή για τις μανάδες? Έλατε. Μάλλον για τους πατεράδες. Τα φέρνουμε εμείς για μπάνιο, Ναι. Εγώ έχω αλλεργία στα μαγιό όμως, πειράζει. Να φορέσεις και λέα, Ο Μπαμπάς το φέρνει, κύριε. Όλοι τα φέρνουν, Γιάννη, τι νομίζεις? Ρε, ο Μπαμπάς θα μπει μέσα, λέμε. Ωρα τον μπαμπά. Θέλει το μπλε, Νέα Δημοκρατία μου φαίνεται το παιδί. Άμα του κόψω το χέρι. Όχι εγώ, η γιαγιά του και εγώ δεν τους ασχολούμαι. Η δικιά μου κυνηγάει κόκκινο. Με τον Τίτο είναι. Είναι κομμουνίστρια. Από τη φύση της. Βέβαια. Ω, το πιάσε, κοίτα. Πιάσαμε το κόκκινο μπαλάκι. Πολύ με τα παπάκια παίζει ο Πορτορίκος. Θα σκίσει κανένα. Έχει και στο σπίτι του γι' αυτό, αρχίζει. Με παπάκια του παίζει το παιδί. Μπανιέρα, μπανάκι με παπάκι μέσα. Το κυνηγάει, έτσι κυνηγάει. Μου λέει ότι έχω 3 λεπτά ακόμη να τραβήξω. Εντάξει. Δεν έχεις πρόβλημα, τα δικά μου θα δεις το βράδυ στο YouTube. Θα βάλω και την κατάλληλη μουσικούλα, γιατί είναι τις μαλακίες θα τις κρύψουμε που λέμε. Θα τα κόψεις. Ναι, εννοείται. Μην δείτε για μια προπονήτρια και μας κοιτάζει με μισό μάτι. Όπως είδατε, το πεδίο είναι γεμάτο μπάλες. Προθερμαίνονται για τον αγώνα. Έχουν διαιτήτρια γυναίκα. Η Νέβαινα έχει αρπάξει το παπάκι τώρα. Του έχει βγάλει το αυτί. Η ομάδα έχει μεταγραφές από Πουέρτο Ρίκο και Σερβία. Ναι. Ομογενείς. Ντος Σάντος και Γκρούγιτς. Πω, το ένα είναι το Γκρούγιτς είναι σέντερφορ και το Σάντος είναι δεκάρι. Πα ποιος είσαι ο Ψωμιάδης είσαι. Το πουρο σου λείπει. Μάκαρος, δεν τα καταλάβεις και λίγο να τραβάω. Το παιδί μαζεύει τις μπάλες. Τώρα τι τραβάνε?
Τα βυζιά τους. Τι τραβάνε ενότητά, τα βάζουν έξω. Μάλλον, ξέρω εγώ. Εδώ βλέπετε την αποχώρηση του μεγάλου κολυμπητή. Και επίσης την